Στο πεδίο της τεχνολογίας θα παραμείνουμε και το ξέρατε εσείς ότι έχουμε εθνική ομάδα κυβερνοασφάλειας, η οποία και αυτή η ομάδα πήρε μέρος σε έναν ευρωπαϊκό διαγωνισμό. Όχι. Θα τους γνωρίσουμε τώρα όμως. Και Οκτώβριος, εκτός από μήνας του Halloween, είναι και μήνας της κυβερνοασφάλειας. Σωστά. Εμείς φιλοξενούμε τον προπονητή της Εθνικής Ομάδας Κυβερνοασφάλειας, είναι ο κύριος Χρήστος Ξενάκης, αλλά και τον παίκτη της Εθνικής Ομάδας Κυβερνοασφάλειας, τον κύριο Ηλία Φιωτάκη. Καλημέρα και στους δύο. Καλημέρα σας. Και σας ευχαριστούμε για την φιλοξενία. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Ξενάκη. Τώρα, εμένα αυτό που μου έρχεται στο μυαλό για την κυβερνοασφάλεια είναι οι hackers, κύριε Ξενάκη. Και νομίζω ότι εσείς, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, είστε οι hackers που θα μας προστατεύσετε, οι καλοί hackers, που θα μας προστατεύσετε από τους κακούς hackers. Ναι, κοιτάξτε, να κάνω μια διόρθωση. Ναι. Είμαι ο υπεύθυνος της Εθνικής Αποστολής. Ωραία. Είμαι ο αρχηγός της Εθνικής Ομάδας. Δεν είμαι προπονητής, το λέω αυτό για την τάξη, γιατί υπάρχει ένα σύνολο συνεργατών οι οποίοι συνεργαζόμαστε. Καλά κάνετε, θα το διορθώσουμε και εμείς στο Σούπερ. Υπεύθυνος λοιπόν της Αποστολής Εθνικής Ομάδας Κυβερνοασφάλειας. Είμαστε αυτό που ονομάζουμε ηθικοί hackers. Δηλαδή, εμάς ο ρόλος μας, και να το συνδέσω με το προηγούμενο πολύ ενδιαφέρον θέμα που αναπτύξατε, ο σκοπός μας είναι να πάρουμε οποιοδήποτε σύστημα πληροφορικής τηλεπικοινωνιών υπάρχει και να μπορέσουμε να το αναλύσουμε και να δούμε αν αυτό το σύστημα έχει κενά ασφάλειας. Γνωρίζουμε τι κάνουν οι hackers. Οι hackers είναι αυτοί οι οποίοι προσπαθούν να επιτεθούν σε αυτόματα συστήματα, σε συστήματα πληροφορικής, σε συστήματα τηλεπικοινωνιών και να τα πάρουν από τον έλεγχό τους και είτε να τα καταστήσουν ανενεργά, δηλαδή να μην κάνουν τη δουλειά τους, ή να τα χρησιμοποιήσουν για δόλιους και κακόβουλους σκοπούς. Εμείς λοιπόν, ο αντικειμενικός μας στόχος είναι να βρούμε αυτές τις αδυναμίες πριν τις βρουν οι hackers στο διαδίκτυο και έχουμε ολέθρια αποτελέσματα για την λειτουργία των συστημάτων και για την ύπαρξη αυτών. Ναι, τώρα μιλάτε για ολέθρια αποτελέσματα για την λειτουργία των συστημάτων και εγώ θα πάω και στις απώλειες που μπορεί να έχουμε, απώλειες χρημάτων ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να πάθει ένας απλός πολίτης, κύριε Ξενάκη, από τους hackers με μια μέθοδο που είναι γνωστή από πολύ παλιά, αλλά είναι εδώ, χρησιμοποιείται ακόμα, τη μέθοδο του phishing. Ναι, είναι η μέθοδο με την οποία χρησιμοποιούμε τεχνικές κοινωνικής μηχανικής, όπως λέγονται. Δηλαδή, μας έρχεται κάποιο email, μας λένε ότι σας παρακαλούμε βάλτε τα στοιχεία της κάρτας σας ή βάλτε το λογαριασμό σας γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα στην τράπεζα. Ο χρήστης ανυποψίαστος δίνει τα στοιχεία του και μετά το αποτέλεσμα είναι να χάσει χρήματα από το τραπεζικό του λογαριασμό ή να μπει στο email του ή να μπει σε κάποια ηλεκτρονική υπηρεσία του χρήστη. Κύριε Ξενάκη, ναι. Για να το πούμε έτσι απλά, να το καταλάβει ο κόσμος, πώς μπορεί να προστατευτεί κάποιος από το phishing? Δηλαδή, να το πούμε με όσο πιο απλά λόγια γίνεται, ναι, έτσι ώστε κανένας πια να μην πέφτει θύμα μιας τέτοιας κυβερνοαπάτης. Συγγνώμη, κύριε Ξενάκη, για να συμπληρώσω. Αυτό που μας κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ότι και εδώ στις εκπομπές όλες φιλοξενούμε πολύ τακτικά ανθρώπους που μας μιλούν για την ασφάλειά μας στο διαδίκτυο και παρόλα αυτά φαίνεται πως δεν είμαστε καθόλου υποψιασμένοι. Έτσι. Ναι, γιατί εξελίσσεται αυτός ο τομέας της κοινωνικής μηχανικής. Δηλαδή, για παράδειγμα, πριν από λίγο καιρό χρησιμοποιούσαν την πανδημία και έλεγαν ότι, ξέρετε κάτι, ήρθε η σειρά σου για να εμβολιαστείς. Οπότε πατούσες και έβαζες τους κωδικούς είτε της τράπεζας είτε του TaxiNet. Δηλαδή, θα πρέπει να είμαστε πολύ υποψιασμένοι, να ελέγχουμε την ηλεκτρονική μας αλληλογραφία. Κάποιο παράδειγμα έχετε να μας αναφέρετε εσείς, κύριε Ξενάκη? Ναι, πολλά παραδείγματα και σε μένα προσωπικά. Δηλαδή, κάποια στιγμή είχαν πιάσει αλληλογραφία που είχαμε ανταλλάξει εσωτερικά μέσα στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά, που είμαι καθηγητής, και επί της ουσίας είχαν απαντήσει σε ένα email του Αντιπρίτανη και μου είχε έρθει σε μένα για να κάνω κάποια ενέργεια. Απλά με παραξένεψε τα ελληνικά. Δηλαδή, ήταν τα ελληνικά, δεν ήταν σωστά. Εσείς ως ομάδα ως Εθνική Ομάδα Κυβερνοασφάλειας προσπαθείτε να εκπαιδεύσετε ή σας ζητούν συμβουλές οι πολίτες ή και όχι μόνο, και εργαζόμενοι σε επιχειρήσεις, σε οργανισμούς, ζητούν τις συμβουλές σας? Κοιτάξτε, σαν αποστολή η δική μας είναι να κατέβουμε σε έναν πανευρωπαϊκό διαγωνισμό και να
διαγωνιστούμε εκεί με άλλες εθνικές ομάδες από όλη την Ευρώπη και να δείξουμε τις ικανότητές μας στο υψηλό hacking. Δηλαδή, πώς κάποιος μπορεί να χτυπήσει συστήματα όπως συστήματα κυβερνητικά, συστήματα ενέργειας. Τα πιο απλά, κύριε Ξενάκη, στα πιο απλά. Τα πιο απλά είναι μέσα στους στόχους μας και αυτός είναι και ο λόγος που η παρουσίασή μας εδώ στην εκπομπή σας και πιστεύω και αργότερα. Θέλουμε να επικοινωνήσουμε αυτούς τους κινδύνους με την κοινωνία, με τα σχολεία, με τους νέους. Δηλαδή θέλουμε σιγά σιγά να εισάγουμε, είναι ένας παράπλευρος στόχος, θέλουμε να εισαγάγουμε την έννοια του hacking, την έννοια της κυβερνοασφάλειας, την έννοια ότι υπάρχει μία απειλή και όσο σιγά σιγά τα πράγματα γίνονται και πιο ψηφιακά, αυτή η απειλή θα λαμβάνει και μεγαλύτερη ένταση και μεγαλύτερη... Σωστά. Όταν επικοινωνήσαμε μαζί σας, κύριε Ξενάκη, τώρα μας αναφέρετε και ένα παράδειγμα, το οποίο το συζητήσαμε και με όλη την ομάδα και μας παραξένεψε, δεν σας κρύβω, για μη υποψιασμένους πολίτες, ενώ εκείνο το διάστημα περνούσαν μια εκπαίδευση για το πώς θα προστατευτούν από το χακάρισμα. Ναι, έχουμε δει πολλά τέτοια παραδείγματα. Δηλαδή, και εμείς κάνουμε training ακόμα και στους ίδιους μας εαυτούς και στους ίδιους μας συνεργάτες και πάντα την πατάμε. Δηλαδή, δεν σας κρύβω ότι η ιστορία με το COVID, με το πιστοποιητικό εμβολιασμού. Μου την έστειλαν και εμένα οι συνεργάτες μου, έτσι, κάνοντας ένα τεστ και αμέσως μπήκα. Επειδή όλη εκείνη την εποχή θέλαμε να έρθει η σειρά μας να κάνουμε το εμβόλιο, ήμουν έτοιμος να το πατήσω. Άρα λοιπόν, ξέρετε, πολλές φορές δεν σκεφτόμαστε σαν μηχανές και πολλές φορές είναι εύκολο κάποιος να μας εξαπατήσει. Απλά άρα τι πρέπει να προσέχουμε? Εγώ σε αυτό θέλω λίγο να εστιάσουμε. Στο τι ακριβώς πρέπει να προσέχουμε? Την διεύθυνση αυτού που μας στέλνει το email, να πρέπει να διπλοτσεκάρουμε από πού προέρχεται το email, πού βάζουμε τα στοιχεία μας. Αυτό θέλω να γίνει λίγο πιο ξεκάθαρο. Θα πρέπει να διαβάζουμε 2 και 3 φορές email στα οποία μας ζητάνε να κάνουμε πράγματα. Θα πρέπει να μπορούμε να κοιτάζουμε το URL, δηλαδή η διεύθυνση στο διαδίκτυο, εκεί που μας οδηγεί ένα link ή οτιδήποτε για να πατήσουμε. Πρέπει να δούμε ότι αυτό πραγματικά είναι κάτι σωστό και όχι κάτι fake. Δηλαδή, αν για παράδειγμα μου στέλνετε ένα email από την ERT και μου λέτε συνδεθείτε εδώ για να βάλετε τα στοιχεία σας και βλέπω ότι δεν είναι της ERT το URL, δηλαδή ο σύνδεσμος δεν προέρχεται από την ERT, εκεί αυτόματα θα πρέπει να το σκεφτώ 2 και 3 φορές. Και πάντα όταν μας λένε ή λένε ότι κερδίσατε, θα σας κλειδώσουμε το λογαριασμό, θα πάθετε το ένα, θα πάθετε το άλλο, θα πληρώσετε πρόστιμο, θα κινδυνεύσετε, τότε να μην τσιμπήσουμε, να καθίσουμε να σκεφτούμε 2 και 3 φορές όλα αυτά τα πράγματα, γιατί μας δημιουργούν στρες, άγχος, προκειμένου να κάνουμε κάποια ενέργεια η οποία πάντα θα είναι λανθασμένη με αποτελέσματα που μερικές φορές μπορεί να είναι και ολοεθρία. Για να πάμε και στον κύριο Φιωτάκη, να μας πει και εκείνος τη δική του εμπειρία. Και εγώ, κύριε Φιωτάκη, πριν μας απαντήσετε, διαβάζω εδώ πέρα σε σκονάκια που έχω κάνει ότι η Ελλάδα κατατάσσεται στις πρώτες θέσεις παγκοσμίως σε θέματα ψηφιακής ασφάλειας. Και έχουμε και πολύ καλές επιδόσεις μάλιστα στην κυβερνοασφάλεια, κύριε Φιωτάκη. Γεια σας. Ναι, δυστυχώς στην Ελλάδα είμαστε λίγα άτομα. Προσπαθούμε και μέσω, της ομάδας να βοηθήσουμε περισσότερα παιδιά να μπουν σε αυτό το τομέα για να βελτιωθούμε. Και αυτός ο διαγωνισμός ήταν μια φανταστική εμπειρία που νομίζω θα βοηθήσει πολλά παιδιά, ας πούμε, θα τους δώσει κίνητρο να αρχίσουν Γυναίκες συναδέλφους έχετε, γυναίκες συναδέλφους hackers στην ομάδα σας? Έχουμε την Αλεξία, η οποία είναι απίστευτη, είναι πάρα πολύ καλή μου φίλη. Μία καταλαβαίνω τι μπορεί να εργαστεί κάποιος ως hacker, γιατί είναι ένα επάγγελμα που έχει μηδενική ανεργία. Ναι, η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μεγάλη ζήτηση, αλλά είναι κάτι το οποίο οι περισσότεροι το κάνουμε γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο. Μάλιστα. Δηλαδή είναι πάρα πολύ θυστικό. Ναι. Μεγάλη ζήτηση, αλλά ίσως δεν υπάρχουν και πολλοί ηθικοί hackers, θα πούμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους δύο, και τον κύριο Φιωτάκη και τον κύριο Ξενάκη, για τη συνομιλία που είχαμε. Να είστε καλά, καλή σας ημέρα.